Εδώ είμαι. Άντε, καλή τύχη. Ψηλά το κεφάλι. Ο κύριος Στάκης. Είχαμε μιλήσει νωρίτερα. Α, βρε καλό το κορίτσι μας. Κάτσε. Τι να σε κεράσω. Ένα ουζάκι, ένα ουσκάκι, ένα κατρουτσάκι έτσι να χαλαρώσεις λίγο. Γιατί να χαλαρώσω? Γιατί για να κάνεις όλα αυτά που ζητάμε στην αγγελία χρειάζεσαι σίγουρα χαλάρωμα. Μάλλον με έχετε μπερδέψει με κάποια άλλη. Εγώ ήρθα για τη θέση της συντάκτρια. Ρε πλάκα κάνω, μη φεύγεις. Τι είσαστε εσείς μωρέ οι μοντέρνες κοπέλες. Μισό κοψίδι χιούμορ δεν το έχετε να μου. Μπαίνω κατευθείαν στο ψητό γιατί βλέπω να σε χάνω. Εμείς εδώ είμαστε μια εφημερής αφιερωμένη στον πολιτισμό. Και ψάχνουν άτομα που να έχουν την τέχνη στο μεδούλι τους. Εγώ σπουδάζω ψυχολογία. Με τη δημοσιογραφία δεν ασχολούμαι πολύ καιρό. Δούλευα σε ένα γυναικείο περιοδικό για 1 μήνα. Είχα αναλάβει τη στήλη της αλληλογραφίας με τις αναγνώστριες. Αυτό είναι ένα μικρό δείγμα δουλειάς. Και το βιογραφικό μου. Τι και πού και πώς και γιατί. Ας τις έλτσες κι έλα στο ψαχνό. Θέλω να πω ότι δεν ξέρω αν κάνω για τη θέση της συντάκτριας. Δεν κάνεις γιατί... Γιατί κάνω εγώ για τη θέση του διευθυντή να μου. Είχα εγώ καμιά σχέση με τα έντυπα νομίζεις. Έμπορα ήμουν στην κινέτα. Η ζωή καμιά φορά τα φέρνει δύσκολα. Καλά που ήταν ο κουμπάρος μου. Γιατί ποιος ξέρει που θα ήμουν τώρα. Θα θυμήθηκα και μου σφίχθηκε το έντυπο. Το παχύ ή το λεπτό? Και τα δυο είναι κυλιόμενο το σφίξιμο μου. Να με συγχωρείς λιγάκι. Θα πάρω και το κειμενάκι σου μαζί γιατί μπορεί να αργήσω. Θα του ρίξω μια ματιά να μην χάνουμε χρόνο. Δεν έχουμε χρόνο για χάσιμο. Έχουμε όμως καιρό για... Καταλαβαίνεις. Και κυλιόμενο το σφίξιμο καταλήγει πάντα στο νεφρό. Έλα, κάτσε. Το κοίταξα το πραγματάκι σου και ομολογώ ότι με εντυπωσίασες. Εκείνο που γράφει για την Τζούπρα που πήγε και γκαστρώθηκε και μετά ήθελε να το ρίξει και πας κι εσύ και της λες για τον Πατριάρχη. Την Πατριαρχία εννοείται. Κορίτσι, πολύ νόστιμο, πού το σκαρφίστηκε να πούμε. Εμείς θα την περάσουμε λουκούμι. Λοιπόν, πρόσεξε. Εμείς μέχρι πρότινος ήμασταν ελευθέρας γουσκής. Τώρα όμως με τον καινούριο δήμαρχο τα πράγματα σφίξανε. Καταλαβαίνεις. Αποφασίσαμε λοιπόν να αναβαθμιστούμε. Να προσλάβουμε μια κοπέλα σοβαρή, σαν και τον λόγο σου, και να αναλάβει τη στήλη του θεάτρου. Και μέχρι τώρα δεν είχατε κάποιον? Πώς δεν είχαμε, τη Σούλα. Αλλά η Σούλα δεν ήταν και πολύ σοβαρή τελικά. Ας πούμε ότι επέστρεψε στο χωριό της. Και εγώ τι πρέπει να κάνω? Τίποτα. Κάθε μήνα θα πηγαίνεις να βλέπεις 2-3 παραστασούλες να πούμε και μετά θα κάθεσαι να γράψεις τα σαχλάκι. Μ' άρεσε, δεν μ' άρεσε, καταλαβαίνεις. Άμα δεν μπορείς δεν θα πηγαίνεις. Θα γράφεις όμως. Έτσι κάνουν όλοι. Και γιατί δεν γράφει τις κριτικές η Σούλα από το χωριό? Καλά, νομίζεις εμείς αυτό δεν το σκεφτήκαμε. Η Σούλα όταν επέστρεψε στο χωριό έμπλεξε με τα ναρκωτικά. Και τώρα βλέπει παραστάσεις εκτός σεζόν.
Μάλιστα. Τι περιθώριο έχω να το σκεφτώ? Τι περιθώριο έχω να το... Μπριζολάκι, πρόσεξε. 500 ευρώ το άρθρο και ωράριο ελεύθερο. 500 το άρθρο, Και τα σουβλάκια δωρεάν. Τι εννοείται τα σουβλάκια δωρεάν? Στο τυπογραφείο κάτω έχω μια ψισταριά από παλιά. Ξαπλώνουμε τις μπριζόλες στα βραδάκια πάνω στη σχάρα. Όνειρο. Ψήνεσαι, ναι ή όχι? Απλώς θα ήθελα λίγο χρόνο να το σκεφτώ. Για σένα και μόνο θα το περιμένω μέχρι το βράδυ. Αλλά δεν μπορώ παραπάνω. Έχεις τριμώξει δήμαρχος, καταλαβαίνεις. 3 φύλλα τώρα στη στήλη του θεάτρου, βάζω τον έμπορα της Σουηδίας, να πούμε. Λες κι εμείς δεν έχουμε έργα. Τον Όμηρο, τον Όλυμπο, τον Κίσαβο. Μέχρι το βράδυ, μετά θα προσλάβω άλλη. Δεν μπορώ. Εκτίθεται προσωπικός. Εκτιθούστε. Εκτιθούνται προσωπικός. Καταλαβαίνω, μη ζορίζεστε. Εκτιθούνται οι άνθρωποι. Λοιπόν, εγώ θα σας απαντήσω μέχρι το βράδυ. Να πηγαίνω τώρα. Στο καλό γλυκαδάκι μου. Θα τα πούμε σύντομα. Και πού είσαι? Πουθενά δεν θα βρεις καλύτερα, πουθενά. Σίγουρα. Μπριτζολάκι, σιγά την πόρτα, μην πάρει δρόμο το τσαρούχι. Έλα. Όπα. Ναι, προχώρα το. Ναι, μπράβο. Πάρ' το. Καλά πας. Ναι. Δέσε.